Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα φτιάχνουμε ένα διαφορετικό τσουρέκι γεμάτο ίνες με γέμιση σοκολάτας που είμαι σίγουρη ότι θα λατρέψετε. Φτιάχνετε χωρίς αυγά και γάλα και χωρίς επεξεργασμένη ζάχαρη και μένει μαλακό και αφράτο για μέρες. Ας προχωρήσουμε στη συνταγή μας τώρα που θα δεις και πόσο εύκολη είναι. Όταν πρωτοαποφάσισα να κάνω τη συνταγή είδα ότι δεν είχα αλεύρι για τσουρέκια, οπότε και έβαλα αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και επειδή το αποτέλεσμα ήταν πάρα πολύ καλό, συνεχίζω από τότε να κάνω το ίδιο πράγμα. Εσύ τώρα αν έχεις αλεύρι ζυμωτό για τσουρέκια, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις φυσικά. Προσθέτεις λοιπόν το αλεύρι σε ένα μπολ μαζί με μαγιά ξηρή, αλάτι, που κοιτάς να μην το ρίξεις πάνω στη μαγιά για να μην την κάψεις και τα ανακατεύεις όλα μαζί. Όπως πάντα θα βρεις αναλυτικά όλα τα υλικά της συνταγής κάτω από το βίντεο. Τώρα προσθέτουμε και τα υγρά υλικά της συνταγής που είναι το φυτικό γάλα. Αν δεν αποφεύγεις το ζωικό μπορείς να βάλεις όποιο θες εσύ. Εκκύλισμα βανίλιας ή μια βανιλίνη και στη γωνία της οθόνης σου τώρα θα δεις και πώς φτιάχνω το δικό μου εκκύλισμα βανίλιας για περισσότερη οικονομία. Για βούτυρο χρησιμοποιώ φυτικό, το οποίο θα πρέπει να το λιώσεις και να το αφήσεις στην άκρη να κρυώσει για λίγο γιατί δεν θέλουμε να κάψει τη μαγιά. Προσθέτω τώρα και σιρόπι σφενδάμου, εσύ μπορείς να βάλεις και αγάβης και τέλος το βούτυρο αφού έχει κρυώσει. Καλό είναι να το δοκιμάσεις με την άκρη του δαχτύλου σου, να είσαι σίγουρο ότι δεν καίει. Ανακατεύεις τώρα όλα τα υλικά με μια ξύλινη κουτάλα, μέχρι να μην υπάρχουν άλλα υπολείμματα από το αλεύρι. Όταν πια θα είναι δύσκολο με την κουτάλα, ζυμώνεις λίγο με τα χέρια. Η ζύμη σου θα πρέπει να είναι μαλακή και ελαφρώς θα κολλάει, γι' αυτό μην προσθέσεις πολύ ακόμα αλεύρι. Τη βγάζεις μετά από το μπολ και αφού αλευρώσεις λίγο τον πάγκο, θα ζυμώσεις για πολύ λίγη ώρα μέχρι να δέσει η ζύμη και να μην κολλάει. Όσο τη ζυμώνεις, τόσο περισσότερη γλουτένη θα δημιουργείται, οπότε και δεν θα κολλάει. Αφού τη μαζέψεις ελαφρά σε μια μπαλίτσα, τη βάζεις σε ένα μπολ που έχεις λαδώσει ελαφρά για να μην σου κολλήσει και τη βάζεις στο φούρνο αφού τον έχεις ανάψει για 1 λεπτό στους 50 βαθμούς Κελσίου ίσα-ίσα να ζεσταθεί. Αν φυσικά το σπίτι σου έχει ζέστη, δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό. Την αφήνεις μέσα σκεπασμένη για να φουσκώσει και αυτό μπορεί να πάρει από 1 ώρα έως και περισσότερο. Η δική μου ζύμη θα μπορούσα να την αφήσω λίγο παραπάνω να φουσκώσει, αλλά δεν προλάβαινε γιατί ήταν η ώρα που έπρεπε να πάρω τα παιδιά από το σχολείο. Εσύ άφησέ την να τριπλασιαστεί. Τη βγάζεις από τον μπολ και την ανοίγεις με τον πλάστη σε ένα παραλληλόγραμμο σχήμα, περίπου μισό εκατοστό πάχος. Για τη σοκολατένια γέμιση, για πιο υγιεινή επιλογή, χρησιμοποίησα ταχίνι και πρόσθεσα σκόνη κακάο. Αφού τα ανακάτεψα καλά, είχαν την υφή πραλίνας. Αν θες, μπορείς να προσθέσεις και λίγο υγρό γλυκαντικό. Απλώνεις τη σοκολάτα σε όλη την επιφάνεια της ζύμης, αφήνοντας μερικά εκατοστά από τις άκρες. Στη γέμιση μπορείς να προσθέσεις και λίγο τριμμένο φουντούκι και κομμάτια κουβερτούρας αν θες. Τώρα διπλώνεις σε ρολό τη ζύμη από τη μεγάλη πλευρά και κόβεις μετά στη μέση κατά μήκος ώστε να έχουμε 2 λωρίδες. Φέρνεις τις πλευρές που έκοψες να κοιτάνε προς τα πάνω και τυλίγεις μετά σε κοτσίδα. Τη μια λωρίδα πάνω από την άλλη. Ενώνεις λίγο στις άκρες και μετά βάζεις την πάπκα σε μακρόστενη θήκη για κέικ και δεν σε πειράζει να στριμωχτεί λίγο. Τη σκεπάζεις πάλι για 1 ώρα για να φουσκώσει και μετά τη βάζεις σε προθερμασμένο φούρνο σε 180 βαθμούς Κελσίου για 30 λεπτά. Και λίγο πριν το τσουρέκι να βγει από τον φούρνο, ετοιμάζεις το σιρόπι που θα ρίξουμε από πάνω. Αναμειγνύεις σιρόπι σφενδάμου με βραστό νερό και ανακατεύεις. Μόλις το τσουρέκι βγει από τον φούρνο, ρίχνεις το σιρόπι και αλήφεις και λίγο από πάνω.
Αφήνεις να κρυώσει για 10 με 15 λεπτά, να απορροφήσει και το σιρόπι και μετά κόβεις σε κομμάτια. Ελπίζω να ευχαριστήθηκες και το σημερινό βίντεο και όπως πάντα μπορείς να με στηρίξεις με το να κάνεις like, εγγραφή και γράψε μου στα σχόλια αν σου άρεσε η συνταγή μου. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Τι ωραία ζύμη που έκανα. Άντε και εσύ.